Γεια σας. Σας περιμένω οπωσδήποτε το Σάββατο 15 και την Κυριακή 16 Δεκεμβρίου στη φωλιά του Τσινοβριούλων 6 στη Νέα Σμύρνη για το μπαζάρ για την Κιβωτό της Μυτιλήνης. Η Κιβωτός της Μυτιλήνης, πρέπει να σας πω ότι έχει βοηθήσει τουλάχιστον 1300 ζωάκια, γατούλες και σκυλάκια σε αθλία κατάσταση. Ένα από αυτά ήταν η Τζίνα, από τα πιο τυχερά γιατί βρήκε σπίτι, και εγώ από τους πιο τυχερούς γιατί την απέκτησα. Θέλω να έρθετε οπωσδήποτε στο μπαζάρ και το 1 ευρώ που θα δώσετε θα μας βοηθήσει να έχουμε παροχές για όλα αυτά τα ζωάκια και να τους βρούμε σπίτι και περίθαλψη. Δεν θέλω να λείψει κανένας και η Τζίνα θα είναι εκεί και εγώ και θα σας περιμένουμε να κάνετε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Πρέπει όλοι να βοηθήσουμε την Κιβωτό της Μυτιλήνης. Δεν έχει πολλούς εθελοντές, έχει λίγους, γι' αυτό όλοι μας θα είμαστε εθελοντές για αυτό το σκοπό και θα βοηθήσουμε σίγουρα. Σας περιμένω Σάββατο και Κυριακή από το πρωί στις 10 μέχρι το βράδυ στις 8, 15 και 16 Δεκεμβρίου στη φωλιά του Τσινοβριούλων 6 στη Νέα Σμύρνη. Θα έρθείτε όλοι!